Γεια σας αγαπημένες φίλες και φίλοι μου, είμαι ηλιογέννητη. Σήμερα ανεβάζουμε ένα βίντεο με θέμα επανασύνδεση με άτομο που έχετε χωρίσει. Εδώ πέρα είναι τα 3 πακέτα ως συνήθως. Διαλέγετε πάντα με τη διεύθυνσή σας τι σας ελκύει περισσότερο, ένα πακέτο τη φορά. Είναι από εδώ το αριστερό το νούμερο 1, το μισό το 2 και το ακριανό από εδώ το νούμερο 3. Και πάμε να δούμε. Πάρτε μια ανάσα, χαλαρώστε και πάμε να δούμε στα πακέτα μας τι έχει εκεί. Λοιπόν, ας κάνω λίγο πίσω τα προηγούμενα. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 1. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές μου έχουν βγει πολύ θετικά φύλλα. Γενικώς άσος του νερού σχετίζεται πάρα πολύ με τα ερωτικά. Εδώ βλέπω πολύ συναίσθημα, πάρα πολύ συναίσθημα και από την πλευρά σας και την πλευρά του ατόμου. Το συγκεκριμένο άτομο λοιπόν είναι ερωτευμένο μαζί σας, θέλει να αναβιώσει τη σχέση σας και γενικώς θέλει μια αλλαγή. Θα σας προτείνει κάτι καινούριο να γίνει για να επανασυνδεθείτε. Έχει ρομαντικά αισθήματα για σας και θέλει να τα εξερευνήσει μαζί σας, σας ποθεί δηλαδή ερωτικά και γενικώς δεν είναι κάτι το επιπόλαιο από την πλευρά του. Τώρα εδώ πέρα όμως λέει ο λόγος που χωρίσατε ήταν μια προδοσία που έγινε, μια αντιζηλία με κάποιο άτομο, παίχτηκε κάποιο ψέμα, όλα αυτά, το οποίο εδώ βλέπω να ξεπεραστεί στις περισσότερες περιπτώσεις. Αγαπημένο μου ένα, είναι πάρα πολύ θετικό, οπότε ναι, σου λέω με το χέρι στην καρδιά, υπάρχει επανασύνδεση. Για πάμε στο νούμερο 2. Το νούμερο 2 λοιπόν, πολύ παθιασμένο μας βγήκε και το 2. Εδώ μας πέφτει η βασίλισσα της γης. Λέω ότι αυτός ο χωρισμός σας έκανε λίγο καλό εν ολίγης, το να έρθετε στο κέντρο σας πάλι, να δείτε ποια είστε, ποιος είστε πραγματικά. Βγήκατε λίγο εκτός εαυτού με το χωρισμό αυτό ή με τη σχέση αυτή και τώρα πρέπει λέει να βρείτε πάλι τα πατήματά σας. Δεν είστε ένας κακόβουλος άνθρωπος, λέει εδώ πέρα η κάρτα, είστε πραγματικά ένα δημιουργικό άτομο, θερμό, έχετε λογική και πρέπει λέει με κατανόηση και ένα ευγενικό τρόπο λέει να βρείτε τις λύσεις. Αυτή η σχέση λέει ήταν πολύ παθιασμένη, πάρα πολύ παθιασμένη. Έχετε τρομερή έλξη με αυτό το άτομο, μόνο που μου βγαίνει περισσότερο στο ερωτικό, δηλαδή θα επανασυνδεθείτε με σκοπό το ερωτικό κρεβάτι. Αυτή είναι η συμβουλή εδώ πέρα της κάρτας. Δεν βλέπω τόσο συναίσθημα, δηλαδή ότι είναι μια σχέση στους περισσότερους η οποία θα κρατήσει, αλλά βλέπω κάτι το οποίο είναι πολύ έντονο ερωτικό, έχετε πολύ μεγάλη χημεία και θα τα ξαναβρείτε με σκοπό κυρίως το ερωτικό. Να περάσετε καλά, χωρίς να σκέφτεστε κάτι παραπάνω. Εντάξει, δεν είναι όλες τις περιπτώσεις. Η βασίλισσα της γης είναι και ένα άτομο που είναι σταθερό, θέλει να ξέρει τι του γίνεται. Ίσως παρασυρθείτε λίγο, βγείτε έξω τα νερά σας με αυτό το άτομο που έχετε επιλέξει. Είναι θετικό και εδώ στο ερωτικό. Πάμε στο επόμενο πακέτο, στο νούμερο 3, όποιος το έχει επιλέξει. Για να δούμε. Πολύ θετικά όλα τα πακέτα, δεν μου έχει βγει κάτι αρνητικό προς το παρόν, απλά
κάθε επανασύνδεση έχει το σκοπό του. Εδώ μας βγαίνει ο ακόλουθος της γης. Θα πάρετε καλά νέα και με οικονομικά θέματα. Θα ασχοληθείτε λίγο σε αυτό το χωρισμό μέχρι να γίνει η επανασύνδεση με νέα πράγματα που σας ενδιαφέρουν. Θα βρείτε καινούρια χόμπι, ασχολίες. Θα σπρώξετε και τη δημιουργικότητά σας μετά από αυτόν τον χωρισμό. Θα αναπτύξετε ικανότητες και γενικώς θα βρείτε περισσότερα ενδιαφέροντα μετά από αυτό που έγινε το συμβάν. Εδώ η κάρτα αυτή μου βγαίνει πάρα πολύ καλή. Ό,τι και να έγινε, λέει, υπάρχει πιστότητα από αυτό το άτομο και αγάπη, φροντίδα, θέλει να είναι μαζί σας. Και αν είχατε τσακωθεί, δηλαδή ότι κάτι δεν προχωρούσε, δεν πήγαινε κάτι καλύτερο ή κάνατε πολύ υπομονή, όπως λέει και εδώ η κάρτα, και παραχωρούσατε τον εαυτό σας σε αυτή τη σχέση, βλέπω ότι πλέον θα υπάρχει μια εξέλιξη σε ένα επόμενο στάδιο, δηλαδή η επανασύνδεση να γίνει με σκοπό να προχωρήσει σε κάτι καλύτερο και να φτιάξετε και ένα σπιτικό άμα θέλετε, μια συγκατοίκηση, να υπάρχει πιο πολύ ειλικρίνεια, να ανταμυφθείτε δηλαδή για όλα αυτά που έχετε κάνει στη ζωή σας με αυτή τη σχέση με το άτομο που θέλετε. Όλα τα πακέτα είναι πάρα πολύ ωραία, το καθένα έχει το δικό του νόημα, δεν βλέπω σε κάποιο πακέτο να μου αρνείται επανασυνδέσεις, είναι όλα πολύ πολύ θετικά. Απλά το καθένα έχει το δικό του νόημα, ανάλογα με τον group που έχετε διαλέξει. Πραγματικά είναι τα πολύ θετικά ανοίγματα που έχω δει, όσες φορές έχω ανοίξει. Δεν βλέπω εδώ πέρα ανησυχία. Απλά επιλέγετε εσείς τον τρόπο που θέλετε τις επανεσυνδέσεις. Αν θέλετε όντως να είστε με αυτό το άτομο, για ποιο σκοπό θέλει να είσαστε. Εγώ βλέπω θετικές εξελίξεις και απλά ακολουθήστε το αίσθηκτό σας για μένα. Να ακολουθήσετε το αίσθηκτό σας, να σκεφτείτε λογικά, να σκεφτείτε και τον εαυτό σας αν είναι θετικό και αυτή την εξέλιξη της επανασύνδεσης, αν θα σας κάνει καλό, και φυσικά κάθε άτομο τι μπορεί να δώσει στον άλλον. Είναι πολύ ευχάριστα, είναι πολύ θετική η εξέλιξη που βλέπω στα πακέτα και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλοι μου, είμαι ηλιογέννητη, ήταν ένα ακόμα άνοιγμα με σκοπό την επανασύνδεση, όπως είπα. Ελπίζω να χαρείτε τα ευχάριστα νέα και να πάνε όλα καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.